πώς τα καταφέρναν οι γυναίκες όταν οι άντρες λείπαν τόσο πολύ. Οι γυναίκες είχαν πάρει πάνω τους την οικονομία, όπως ήταν και σε άλλα ναυτικά νησιά, που οι άντρες έλειπαν, ας πούμε, και στο εμπορικό ναυτικό. Γιατί τα κάναν όλα ουσιαστικά. Ήταν υπεύθυνες για την οικονομία και την επιβίωση του σπιτιού, να ετοιμάσουν τα ρούχα κτλ. Τα λέει και στο καινούριο μας ημερολόγιο μέσα. Επίσης, είχαν προσαρμόσει τα φαγητά τους στην παραγωγή τους πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, από μικρός ήξερα τα λιόκαυτα, που έβλεπα ότι τα έκανε και η γιαγιά και στο δικό μας το σπίτι. Τα κρεμαστά ψάρια στον αέρα, αφού τα αλατίζαν λίγο. Ό,τι τους περίσσευε δεν το πετούσαν. Ή το πάστοναν ή το έκαναν λιόκαυτο. Ό,τι είδους ψαριού κι αν ήταν. Και μετά το έκαναν, προσπαθούσαν να κάνουν τέτοιο είδους φαγητού που να πληθαίνει το φαΐ για να χορταίνουν τα πολλά παιδιά. Ήταν εξαιρετικές μοδίστρες. Εξαιρετικές. Οι δικές μου γιαγιάδες ήταν οι φραγκοράφτρες. Δηλαδή οι τσεσμελιές είχαν αφήσει όνομα πια. Ράβαν την καλή κοινωνία της Μυτιλήνιας. Δημιουργούσαν τότε πατρών. Και δίδαξαν εδώ μέσα στα Λουτρά. Είχαν επαγγελματικά καταστήματα στη Μυτιλήνη. Όχι, Δούλευαν. δούλευαν όμως σε σπίτια για την καλή κοινωνία της Μυτιλήνιας και δημιουργούσαν πατρών την εποχή που ήρθανε, δεν υπήρχαν πατρών. Τα φτιάχναν όμως εκείνες και δημιουργούσαν και ωραία, ας πούμε, έτσι, αξεσουάρ, όπως ήταν λουλούδια, διάφορα πράγματα. Τα ρούχα μας για τις επετείους τις σχολικές ήταν εξαιρετικά τα ρούχα μας. Ήταν όλα κεντυμένα, βελούδινα. Είναι πράγματα τα οποία είναι πιστοποιημένα πια. Άμα γινούσαν οι άντρες από το χωριό, γινόταν μεγάλα πανηγυριά. Αυτούς περιμέναν να έρθουν γιατί οι γυναίκες τότε κι αυτές. Ήταν άλλες γυναίκες, δεν είναι... Τι τραβούσαν χρόνο καιρό μοναχές. Μοναχές εκεί στον Όλες αγώνα ευθύνες. με τα παιδιά τους, με τα αυτά τους, εκείνοι το ξέρουν τι τράβουσαν. Και περιμέναν πια τους άντρες τους να έρθουν για να γιορτάσουν. Και κάναν πανηγύρια χωρί, κάναν Αγιάς Παρασκευής, πια εκεί ήταν το πανηγύρι το μεγάλο. Χριστούγεννα, Θεοφάνεια. Χριστούγεννα, Θεοφάνεια, ναι, κανονικά όλα. Ρίχταν το σταυρό, ήταν τα έθιμα που έχουμε και σήμερα. Τα βράδια για να κοιμηθούν, για να πέσουν, λέει, τα παιδιά να κοιμηθούν, κόβαν κουρέλια και κάναν στρώμα. Το κάναν στρώμα για να κοιμηθούν. Περνούσαν είχαν άσχημες συνθήκες, πολύ άσχημα. Αλλά ήταν τόσο δυνατές γυναίκες, τόσο πρόθυμες, που ψάξαν, βρήκαν δουλειά. Βέβαια δεν τους θέλανε εδώ, οι Μυτιληνοί καθόλου δεν τους ήθελαν. Αλλά εκείνοι με το πείσμα τους και με το αυτό προσπάθησαν και βρήκαν καλά σπίτια και πιάσαν δουλειά πλήστρες. Αυτές, μαγείρισες. Είδαν την αξία τους και έτσι πήγαν μπροστά. Οι άνδρες ξεκινήσαν από 13 χρονών, 14 με τα καΐκια και δουλεύανε και έτσι σταθήκαν στα πόδια τους. Θείες μου όλες αυτά τα διηγόταν, ότι περάσαν πάρα πολύ δύσκολα. Όλες οι γυναίκες μαζεύονταν, καταρχάς για την πρίκα. Όλες μαζί δουλεύανε πάνω σε ένα εργοχειρό. Βεβαίως, για να την ετοιμάσουν. Στον αργαλιό. Έπρεπε, γιατί τότε δεν υπήρχαν και τα κατάλληλα πράγματα, οπότε είχαμε τον αργαλιό, ο οποίος αναλάμβανε την ενδυμασία για τους οικείους, για το σπίτι.